Οι βλεφαρίδες μου λατρεύουν τον νόμο της βαρύτητας και εγώ λατρεύω το Lash Lift. Και επειδή σε λίγες μέρες έχω και γενέθλια, είπα να κάνω ένα μικρό δωράκι στον εαυτό μου και να τις περιποιηθώ λίγο παραπάνω. Γι' αυτό και επισκέφτηκα το Lexia Aesthetics, ένα ολοκένουργιο Ινστιτούτο που βρίσκεται μόλις 4 λεπτά με τα πόδια από το μετρό Εγάλεο. Με το που μπήκα, το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να συμπληρώσουμε το ιστορικό μου. Ο χώρος γενικά είναι πανέμορφος, με προσεγμένη αισθητική και πεντακάθαρος, κάτι που για μένα μετράει πάρα πολύ. Και αυτές οι πολυθρόνες, ειλικρινά, θα ήθελα μία στο σπίτι μου γιατί είναι πάρα πολύ αναπαυτικές. Δεν ήταν η πρώτη φορά που έκανα Lash Lift, οπότε έχω μέτρα σύγκρισης. Εμένα με ανέλαβε η Λιάννα, που έχει πραγματικά το πιο ελαφρύ χέρι. Δεν ένιωσα καμία ενόχληση και όλη η διαδικασία ήταν πάρα πολύ άνετη. Αυτό που επίσης εκτίμησα πολύ είναι ότι καθ' όλη τη διάρκεια της υπηρεσίας τα κορίτσια φορούσαν γάντια και μάσκα. Μπορεί να ακούγεται αυτονόητο, αλλά δεν είναι πάντα. Γενικά ένιωσα ότι υπήρχε πολύ μεγάλη προσοχή στη λεπτομέρεια σε κάθε βήμα της διαδικασίας και αυτό ήταν το τελικό αποτέλεσμα. Αν θέλετε ματόφτερο, από εδώ και πέρα ξέρετε πού να πάτε. Στο τέλος μου δώσανε και ένα βουρτσάκι για τη φροντίδα των βλεφαρίδων. Θέλετε και εσείς να επισκεφτείτε το Lexia Aesthetic, θα το βρείτε Χρυσοστόμους Σμύρνης 11 στο Εγάλεο. Αυτό ήταν το pre-birthday pampering. Τα λέμε σε επόμενο. Bye!